Καλημέρα, μάμη! Καλημέρα, κόρη, φίλες και φίλοι. Σήμερα θα φτιάξουμε πρασοτιγανιά. Όχου, και πόσο μ' αρέσει. Ναι. Το πράσο το χρησιμοποιούμε πολύ στη Θεσσαλία, στα Τρίκαλα. Ναι, πάρα πολύ. Και σε λουκάνικα και χοιρινό. χοιρινό. Τώρα θα το βάλω Έλα, πες το. να το ζωματίσω Να το λίγο, να το ζωματίσουμε. πετάξω αυτό το νερό, γιατί βγάζει βρώμα. Οπότε... Βγάζει βρωμιά. Οκ. Ναι, και μετά θα συνεχίσουμε. Βεβαίως. Ήδη τα έκοψες τα πράσα μας. Ναι, και ένα κρεμμύδι θα βάλω. Οπότε τα έκοψες σε τέτοιο Τα μέγεθος. έπλυνα, ναι, τα έχω έτοιμα. Πόσα πράσα χρησιμοποιούμε? Εγώ βάζω περισσότερα, αλλά τώρα δεν είχες άλλα εσύ και δεν πειράζει. Ας είναι και αυτά. Να μην πάω να πάρω άλλα. Όχι, δεν χρειάζεται, ένα άτομο είσαι. Εντάξει. Και πόσο βάλαμε, μισό κιλό? Πόσο Ναι, βάλαμε? ναι, μισό, δεν είναι και καλά λίγο είναι. παραπάνω. Εντάξει. Μάλιστα. Ωραία. Το πρώτο νερό το πετάμε. Κάτσε. Δεν παίρνεις το καιρούν από εκεί λίγο. Περίμενε. Αφού πετάξαμε το πρώτο νερό, τώρα το ξαναβράζουμε. Θα το βράσουμε τώρα λίγο Α, και αυτό μετά είναι το θα το βράσιμο. σοτάρουμε. Μέχρι να μαλακώσει το κρέας. Λίγο μάμη. να μαλακώσει λίγο. Οκ. Λοιπόν, Επανερχόμεθα. Μάμη μου, σε τι σημείο είμαστε? τώρα θα ρίξουμε λίγο αλάτι για να νοστιμίνει στη βράση. Ναι, στη δεύτερη βράση είπαμε, Ναι, έτσι. ναι, στη βράση του. Και βγάλαμε και ξαφρίσαμε και λίγο το λίπος που ναι, έβγαλε. ναι. Και τώρα σε λίγο θα το ρίξουμε. Αυτό εσύ το κάνεις και στη χύτρα. Όχι, εγώ δεν κάνω στη χύτρα. Στην κατσαρόλα το κάνω αυτό το φαγητό. Ωραία. Αδειάζουμε λίγο το νερό που έχει πάρει βράση. Μαμά, το αλάτι το ρίξαμε αφού είχε βράσει αρκετά το κρέας για να μην το σφίξει, έτσι. Ναι, ναι. Και τώρα Μμ. θα ρίξουμε λίγο κρεμμύδι και λίγα πράσα. Α, Ένα κρεμμύδι ξηρό και λίγα πράσα να το σοτάρουμε. Με τα το λίγα, λαδάκι όχι του. όλα. Όχι, μετά το λαδάκι του. Μμμ. Αχ. Με το κινητό έχω... Το λαδάκι του. Ναι. Α, λοιπόν. Πέρα δόθε, πέρα δόθε, πέρα δόθε. Ήδη άρχισε να μυρίζει. Πιπεράκι. Και τώρα θα το σοτάρουμε. Λίγο. Χωρίς τα πράσα. Θα ανακατεύω εγώ εδώ μεταξύ λίγο. Καλά δεν κάνω. Καλά κάνεις, μια χαρά. Και τώρα. Τώρα άστο να το σοτάρουμε λίγο. Οκ. Το τσιγαρίσαμε τώρα. Το σοτάραμε. Συγγνώμη, το σοτάραμε. Παρακαλώ. Και Ναι. ρίχνουμε και λίγα πράσα που είχαμε. Να τα σοτάρουμε λίγο κι αυτά. Ναι. Ναι. Αφού είναι λίγο φαγητό, ένα άτομο είσαι. Ναι. Να σοτάρουμε και λίγο. Δεν σου πιάσανε από κάτω. Α, τι ωραία. Εμένα μου αρέσει όταν πιάνει από κάτω. Ναι, γίνεται νόστιμο. Και αφού το ανακατεύουμε, μετά ρίχνουμε το... Δεν λέω, πες. Τι κάνουμε. Θα ρίξουμε το ζουμάκι που αφαιρέσαμε πριν Που έχει γεύση από το κρέας. το έχει γεύσει από το κρέας, το ζουμάκι του. Ναι. Είναι ζεστό Ωραία. και θα το αφήσουμε να βράσει. Και αυτό είναι, Και αυτό. Άλλοι το κάνουν με σάλτσα, μάμα, το Ναι, φαγητό. το άλλο. Εμείς τώρα το θέλουμε με λεμόνι. Με λεμόνι και με σάλτσα, ωραίο, αλλά με λεμόνι πιο ωραίο. Ναι. Ναι. Καλή μας επιτυχία. Βεβαίως. Χαμογέλασέ μου λίγο. Έλα, αγάπη. Έτοιμο, μάμη. Έτοιμο. Ω, τι ωραίο. Και ρίχνουμε. Και αφού το σβήσαμε τώρα, θα ρίξουμε το λεμόνι του. Πόσο λεμόνι, όσο θέλει ο καθένας, Ναι, τώρα είναι λίγο αυτό. Που τι να σου πω. Το είναι μόνο για σένα. Καλά, εγώ και στο πιάτο Ναι, γι' αυτό θα σου το αφήσω εκεί. θα ρίξω κι άλλο, σίγουρα. Μ' αρέσει. Ωραία. Με φέτα τυρί, και ψωμάκι ζεστό. Πολύ ωραία, μπράβο. Μπράβο σου, μάμη μου. Καλή μας όρεξη. Μάμη. Ναι.
Καλή Γεια μας σου, όρεξη. Έλενα. Γεια σας, γεια Γεια σου, σας. γεια σου. Μόνο εμένα, όλο τον κόσμο χαιρετώ. Όλο τους φίλους μου, τις φίλες μου, όλους. Κοίτα με και λίγο. Ναι, να σε κοιτάξω, Μπράβο. να κοιτάω την κουζίνα. Μπράβο, μάμη μου. Άντε, γεια. Άντε, γεια. Θα το Γεια δούμε σε και στο όλους, πιάτο, γεια θα σας. το δούμε και στο Γεια πιάτο. σας, σας αγαπώ όλους. Να, παπα. Μπράβο. Η πρασοτιγανιά μας είναι έτοιμη. Πάει πάρα πολύ με φέτα και πολύ λεμόνι. Έχει μαλακώσει και το κρέας πάρα πολύ. Να δοκιμάσω. Τέλειο. Καλή μας όρεξη.